Άκουσα νωρίτερα κάποιους βουλευτές να μιλάνε για σοφιστίες της αντιπολίτευσης. Δεν θα το ακολουθήσω, γιατί έχω μια βαθιά αγάπη προς τους φιλοσόφους που λέγονται σοφιστές. Ο λόγος που έχουν κακό όνομα οι σοφιστές είναι το κύρος που έχει ο Πλάτωνας και ο Σοκράτης στην Ελλάδα. Αλλά γιατί είμαστε περήφανοι για τον Σοκράτη ή τον Πλάτωνα? Είμαστε περήφανοι επειδή έδωσε μια μέθοδο φιλοσοφίας σε όλο τον κόσμο διαλογική και η φιλοσοφία πήρε άλλο αέρα? Ή είμαστε περήφανοι για αυτόν επειδή ήταν θεμελιακά αντιδημοκράτης και δίδασκε ότι η δημοκρατία και η πολιτική είναι για τους λίγους, είναι μια τέχνη, ενάντια στο σοφιστή πρωταγόρα? Όταν οι Γερμανοί μιλάνε για Deutschland über alles, που προφανώς δεν εννοούν ότι είναι καλύτεροι από άλλες χώρες, αλλά είναι πάνω απ' όλα στην ψυχή των Γερμανών η Γερμανία, δηλαδή ο ρομαντισμός στην αγαθή περίοδο του εθνικισμού, πότε είναι περήφανοι über alles? Όταν σκέφτονται τον Μπεϊτόβεν και τον Γκέτε, ή όταν σκέφτονται τη βραδιά της 9 Νοεμβρίου του 1938, το Kristallnacht, η βραδιά των σπασμένων γυαλών, όπου τα τάγματα εφόδου της Γερμανίας σπάσανε εβραϊκά μαγαζιά και σκοτώσανε ανθρώπους, και έχουμε τώρα στην Βουλή των Ελλήνων άνθρωποι που πιστεύουν στα τάγματα εφόδους. Και ξέρουμε ότι 9 Οκτωβρίου του 1938 οδήγησε στο Auschwitz και την πρώτη φορά 9 Νοεμβρίου του 1938 το καταλάβανε και οι Γερμανόφιλοι και στην Ελλάδα και στην Αγγλία. Όλοι είμαστε περήφανοι για την ιστορία μας. Αλλά για ποια ιστορία είμαστε περήφανοι? Για την ίδια ιστορία? Εγώ, για παράδειγμα, είμαι περήφανος ότι τον Ιούλιο του 1943 το ΕΑΜ κατέβασε κόσμο και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη για να μην παραδοθεί η Ανατολική Μακεδονία σε βουλγαρική αρχή. Αλλά είμαι περήφανος όχι μόνο γιατί το έκανε αυτό το ΕΑΜ, αλλά επειδή 5 μήνες πριν, το Φλεβάρι του 1943, κατέβασε πάλι κόσμο στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη για να μην υπάρχει πολιτική επιστράτευση και να μπορούμε να μιλάμε για το ΕΑΜ της λαοκρατίας και της δικαιοσύνης. Είναι η ίδια η ιστορία μας? Δεν το ξέρω. Πρέπει να έχουμε τις ίδιες αξίες για να είμαστε όλοι πατριώτες? Ούτε αυτό το ξέρω. Αλλά ξέρω ότι δεν μπορεί να υπάρχει πατριωτισμός χωρίς να υπάρχει αξιολογικό περιεχόμενο. Πριν από χρόνια, ο Νικηφόρος Διαμαντούρος, που ήταν μετά ο συνήγορος του πολίτη και της Ελλάδας και της Ευρώπης, και πολλοί από εμάς είμαστε υπερήφανοι για αυτόν, παρόλο που δεν είναι στη δική μου πολιτική οικογένεια, έγραψε για την Ελλάδα τις δύο κουλτούρες. Η μία κουλτούρα υποτίθεται ήταν η παραδοσιακή, η καχύποπτη για τον ξένο, καχύποπτη για την αλλαγή. Και η άλλη κουλτούρα ήταν η μεταρρυθμιστική κουλτούρα που κοίταγε προς τα έξω, που ήθελε τις αλλαγές, τις μεταρρυθμίσεις, τη τεχνολογία. Δεν συμφωνούσα με αυτή τη θεωρία του Νικηφόρου. Δεν συμφωνούσα γιατί στην παροχημένη κουλτούρα έβαλε και ανθρώπους που πιστεύανε στην ισότητα και στο σοσιαλισμό. Λες και η ισότητα ήταν κάτι κακό και μόνο μπορούσαμε να αυξήσουμε την πίτα πριν τη μοιράσουμε. Αλλά ήταν, βλέπετε, η ψηλή περίοδος του εξυγχρονισμού, όπου ο εξυγχρονισμός θα έλυνε όλα τα προβλήματα και όλες τις ιδεολογικές αντιμαχίες, όπως ο Φουκουγιάμα που μιλούσε για το τέλος της ιστορίας, γιατί πιστεύανε τότε ότι τα 2/3 του λαού θα ήταν πάντα καλά. Και αν κάποιοι μένανε πίσω, δεν πειράζει, το 1/3 θα τους δίναμε κάποιες αποζημιώσεις. Αυτό είναι που κατέρευσε στην κρίση το 2009. Κατέρευσε η ιδέα ότι η πρόοδος και αυτή η ιδεολογία μπορεί να πάει μπροστά, και γι' αυτό έχουμε τις ανακατατάξεις που βλέπετε εδώ μπροστά. Γιατί μετά από το 2009, αυτός ο καπιταλισμός όχι τα 2/3 δεν μπορούσε να μπορέσει να βοηθήσει, αλλά ούτε το 1/3. Και άρχισε η ανισότητα να είναι τεράστιο πράγμα. Και τι έγινε στην Ευρώπη, και όχι μόνο εδώ,
βρήκανε τη γλύκα του εθνικισμού οι συντηρητικές παρατάξεις. Γιατί το βρήκανε? Γιατί δεν ήταν μόνο οικονομική η κρίση, τις ανισότητες, τις κακές δουλειές, χωρίς προοπτική. Ήτανε και μια αίσθηση ότι δεν ανήκουμε πουθενά, δεν υπάρχει δημοκρατία, κανένας δεν μας ακούει, και άρα το μεταστρέψατε αυτό στον εθνικισμό. Και εδώ και στην Ουγγαρία και στην Ιταλία και στην Αυστρία και πολύ και στην Γαλλία. Άρα καλά είπε η κυρία Χρυστοδολοπούλου η Τασία, γιατί ξαφνιάζεστε ότι ο κόσμος αλλάζει σε αυτές τις ανακατατάξεις όταν το κέντρο έχει βουλιάξει. Γιατί σας κάνει εντύπωση ότι η Νέα Δημοκρατία έχει πάει προς τα δεξιά? Γιατί βλέπει ότι μόνο η απάντηση στην ανισότητα είναι να δώσουμε μια νέα εικόνα για τις κοινότητες και του έθνους που είναι εθνικιστικό, μια και δεν μπορούν να τους δώσουμε νέες θέσεις στη δουλειά και ισότητα και σχολεία και νοσοκομεία. Και όμως ξέρουμε ότι δεν μπορεί να είναι η μόνη απάντηση στην κατάρρευση του νεοφιλελευθερισμού και του μισαίου χώρου του κέντρου ο εθνικισμός. Θα μπορεί να υπάρχει μια άλλη λύση από το Σαλβίνι, από το Σαμαρά και από τον Όρμπαν. Και αυτό πρέπει να κοιτάξουμε. Και ξέρουμε από τους στοϊκούς ότι υπάρχουν τρεις λόγοι να είμαστε πολίτες. Θα μου δώσετε λίγο χρόνο, 1-2 λεπτά, κύριε Πρόεδρε. Ξέρουμε από την αρχαία φιλοσοφία και τους στοϊκούς πού να ψάξουμε να βρούμε αυτόν τον άλλον δρόμο. Γιατί οι στοϊκοί λέγανε ότι υπάρχουν τρεις λόγοι να είμαστε, όπως έλεγε ο Διογένης ο Κυνικός, πολίτες του κόσμου. Ο πρώτος λόγος είναι ότι αν μελετήσουμε εκτός των συνόρων μας, καταλαβαίνουμε τον εαυτό μας καλύτερα και καταλαβαίνουμε τις αλλαεξαρτήσεις που υπάρχουν στις αξίες και στις κοινότητες. Ότι αν είμαστε πολίτες του κόσμου, καταλαβαίνουμε καλύτερα πώς να σώσουμε τα προβλήματα. Γιατί οι στοϊκοί λέγανε ότι δεν υπάρχει κανένα εμπόδιο περισσότερο, μεγαλύτερο από στο να λύσουμε προβλήματα από τον φραξιονισμό και τον τοπικισμό. Από ανθρώπους που κοιτάνε μόνο τα δικά τους πράγματα. Και τρίτον, μπορούμε να είμαστε πολίτες του κόσμου, γιατί τότε καταλαβαίνουμε τι ενώνει την ανθρωπότητα και τις αξίες. Αυτές οι αξίες είναι αυτές της δικαιοσύνης, του καλού και να ψάξουμε για τον ορθό λόγο. Λύνονται όλα τα προβλήματα της εξωτερικής πολιτικής με αυτόν τον τρόπο? Προφανές και δεν λύγονται. Θα πρέπει να υπάρχει ρεαλισμός. Αλλά υπάρχει και όρια στον ρεαλισμό. Γιατί όπως έλεγε ο Μπίσμαρκ που ήταν ρεαλιστής, οποιαδήποτε συμφωνία αφήνει το ένα μέρος σε κακή κατάσταση, απογοητευμένο, δεν είναι συμφωνία. Θα σου ξαναέρθει στην ιστορία. Τελικά δεν ξέρω αν μπορούμε να είμαστε όλοι πατριώτες με τον ίδιο τρόπο. Αν μπορούν δύο διαφορετικοί άνθρωποι με διαφορετικές αξίες. Πρέπει να το ψάξουμε. Ούτε ξέρω αν υπάρχει πατριωτισμός που μπορεί να φύγει από τον αγκαλιασμό του εθνικισμού και της μυσαλλοδοξίας. Αυτό που ξέρω όμως είναι ότι μπορούμε να είμαστε περήφανοι για την Ελλάδα, για αυτό που έκανε για την τέχνη, για τη φιλοσοφία και τη δημοκρατία. Αλλά εμείς του ΣΥΡΙΖΑ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κοιτάμε μπροστά. Είμαστε επίσης περήφανοι ότι θέλουμε να βοηθήσουμε τη Θεσσαλονίκη να είναι το κέντρο, μισό λεπτό κύριε Πρόεδρε, να είναι το κέντρο των Βαλκανίων. Που δεν μπορεί η Θεσσαλονίκη να είναι το κέντρο των Βαλκανίων όταν κοιτάει μόνο νότια και δεν έχει το χώρο να επεκταθεί. Όχι με τη διείσδυση που έλεγε ο κύριος Σιμίτης, λέξη και αυτή, αλλά με πραγματική αντίληψη της συνανάπτυξης. Και είμαστε περήφανοι ότι για τον πατριωτισμό θέλουμε να επινοήσουμε καινούργιες εικόνες, καινούργιες ιδέες για την κοινότητα. Πώς μπορεί να φτιάξεις γειτονιές, πώς μπορεί να φτιάξεις πόλεις, περιοχές που είναι περήφανοι για αυτό που φτιάχνουν μαζί και πολιτικά μαζί, με νοσοκομεία, με σχολεία. Το μόνο ερώτημα, και με αυτό πραγματικά τελειώνω κύριε Πρόεδρε, είναι ότι αυτά τα πράγματα δεν μπορούν να αφορούν μόνο την αριστερά, αυτές οι αξίες. Και θλίβουμε, γιατί ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι στη Νέα Δημοκρατία και στο Κινάλ που δεν πιστεύουν αυτά που λένε για τη Μακεδονία. Που μέσα τους ξέρουν ότι υπάρχει μια καλή λέξη και όπως οι στοϊκοί τους εμποδίζει ο φραξιονισμός. Σας θυμίζω για το δρόμο για το Auschwitz. Δεν ήταν μόνο τι κάνανε κακοί άνθρωποι, αλλά πράγματα που δεν κάνανε άνθρωποι που ήταν καλοί και ξέρανε πώς να αντιμετωπίσουν. Ευχαριστώ πολύ.